Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθατε. Ο σκοπός είναι ιερός. Θα μαζευτούν λεφτά για αυτούς που πονάνε, διότι ως γνωστόν πλούσιος είναι αυτό. Πρώτα εμείς δεν πονάμε. Πονάμε. Δεν πονάμε. Και πλούσιος είναι αυτός που δίνει, όχι αυτός που έχει. Αφού η ιστορία σας ανήκει, σαρώστε τον επόμενο αν επιμένετε. Έτσι είμαι εγώ και δεν μπορώ ούτε και θέλω να αλλάξω. Έτσι είμαι εγώ, με ονειρεύομαι, μου είναι αρκετό. Κλείσε τα μάτια και αφήστε το μυαλό άνοιξτα. Δυστυχώς ακόμα σ' αγαπώ κι έχω πίσω τον κόσμο ότι δεν σε θέλω και όλα μοιάζουν όνειρο κακό. Δεν μπορώ να καταλάβω, μόνο να κοιτώ όσο και να με πειράζει, μόνο αυτό θα πω, να προσέχεις. Καλή τύχη σου. Είναι στη δικιά σας για ό,τι πρόλαβα να ζήσω.